Νίλσον. Σιμάο. Πολύ ωραία ο Σαλπιγκίδης για τον Νίλσον. Κάνει κίνηση ο Γκάμπριελ. Τον είδε, θα του καλή έδινε σκέψη την του μπάλα. Νίλσον για τον Γκάμπριελ. Δεν πέρασε η μπάλα Εν τω βέβαια. μεταξύ ο Μάξουελ έβγαλε την μπάλα κόρνερ, όπου ανεβαίνουν τώρα και ο Σαριέγκη και ο Γκούμας. Σε λίγο αμέσως μετά το κόρνερ θα πάμε στον Δημήτρη Κρητή να δούμε εάν γνωρίζουν την εξέλιξη του αγώνα της Κύπρου στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Είναι απολύτως δοσμένοι, θα έλεγε κανείς, σε αυτό το μάτσο. 6 παίκτες του Παναθηναϊκού. Εκτελέστηκε από τον Γκάμπριελ το κόρνερ. Γκούμας και γκολ! Γκολ για τον Παναθηναϊκό! Από τον Σαριέγκη! Ο Γκούμας, κεφαλιά του Γκούμα. Έγινε και αυτό εδώ μέσα στο Μιλάνο. 1-0 ο Παναθηναϊκός με τον Βάσκο, τον γιο του Σαριέγκη. Μετά από την κεφαλιά του Γκούμα και την ασταθή, την κακή απόκρουση. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Νάτος και ο Χέγκτεν Κάτε μέχρι τώρα νικητής στην καριέρα των προπονητών. Δείτε εδώ. Ο Κεφαλιά του Γιάννης Γκούμα. πάλι στον αέρα του Κάει σκύλου. μπάλα, του φεύγει από τον Ζούλιο Σέζαρ και ο Σαριέγκη που παρακολουθεί τη φάση σκοράρει. Εδώ στον Τζουζέπε Μεάτσα, 5.000 κόσμος του Παναθηναϊκού. Κάνει Κοιτάξτε με- την αντίδραση. Είναι Φοβερή όρθιοι. αντίδραση. Μα είναι μια προσπάθεια που πρέπει να ανταμυφθεί. Ο Παναθηναϊκός παίζει πάρα πολύ καλά, είναι πάρα πολύ καλά στημένος, έχει κλείσει τους διαδρόμους στην Ίντερ. Και αυτό 0-1 ο Παναθηναϊκός, η μπάλα προς την περιοχή, κεφαλιά από τον Αντριάνο. Πάει ο Ιμπραήμοβιτς, ο Γκούμας, έφυγε η μπάλα. Εδώ, Όχι προσέχει. πολύ όμως, έγινε η σέντρα και κόρνερ. Ο Γιλμπέρτο την έβγαλε Σίλβα. Γιλμπέρτο για Ο δεύτερη αρχηγός φορά της πολύ Ελεσάο μεγάλη. είναι εκεί και διώχνει την μπάλα κόρνερ. Ίσως και αυτή να είναι η τελευταία φάση του αγώνα. Όρθιος ο κόσμος και από τις δύο ομάδες. Έγινε το κόρνερ από τον Μαϊκόν, περνάει η μπάλα, προσοχή και ο Κρούζ out. Out, αυτή πρέπει να είναι η τελευταία φάση. Αυτή πρέπει να είναι η τελευταία φάση. Φοβερές στιγμές και στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Ο οποίος Τελείωσε το παιχνίδι, έληξε τελείωσε το το μάτς, παιχνίδι. έληξε. Πολύ μεγάλη Μεγάλη νίκη νίκη. από τον Παναθηναϊκό. Μια τεράστια επιτυχία. Έρχεται εδώ μέσα στην πιο φορμαρισμένη ομάδα της Ιταλίας. Δεν έχει κάνει ποτέ διπλό σε ιταλικό γήπεδο και το κάνει απόψε. Το κάνει εδώ, το κάνει στον Τζουζέπε Μεάτσα. Απέναντι στην Ίντερ των δισεκατομμυρίων, απέναντι στην Ίντερ του Μουρίνιο, του Ιμπραήμοβιτς και του Αντριάνο, και τους αφήνει ξερούς λίγες μόνο μέρες μετά την επικράτησή του στο ντέρμπι με τη Γιουβέντους. Ένας Παναθηναϊκός που στην Ελλάδα ψάχνει τα βήματά του ακόμη, αλλά που στην Ευρώπη αποδεικνύει ότι είναι η ελληνική ομάδα με το ευρωπαϊκό DNA. Πετυχαίνει δύο φανταστικά διπλά. Πρώτα στη Βρέμη και απόψε εδώ στον Τζουζέπε Μεάτσα. Κοιτάξτε τους οπαδούς του Παναθηναϊκού, να και η χειραψία από τον Μουρίνιο και τον Τενκάτε. Του πήρε την ταυτότητα σήμερα. Κυρίως στο πρώτο ημίχρονο τον κράτησε έξω και μετά όταν πες τον Νικό. Ζούμε μεγάλες στιγμές εδώ στο Μεάτσα. Ένας Παναθηναϊκός από τα παλιά, ένας Παναθηναϊκός Ευρωπαίος, ο οποίος δίνει μεγάλη χαρά στους φίλους του Παναθηναϊκού και εδώ και στην Ελλάδα. Να και το όλε, να και το όλε. Να και το όλε. Αντιλαμβάνομαι ότι ό,τι ώρα και να γυρίσει η ομάδα στην Ελλάδα, ο κόσμος θα πάει και στο Βενιζέλο. Είναι μεγάλη νίκη. Πολύ αυτή μεγάλη νίκη, τεράστια νίκη. από Δεν την ξέρω αν είναι τελικό πρωταθλήτρια το σκορ στην στην Κύπρο. Βρέμη. Για να δούμε, δεν μπορώ να το αντιληφθώ αν είναι τελικό Ναι. το 2-2. Ναι. Σε κάθε περίπτωση πάντως ο Παναθηναϊκός είναι στους 7 βαθμούς και εφόσον λήξει το μάτς 2-2 στην Κύπρο, εφόσον λήξει το μάτς 2-2 στην Κύπρο θα είναι η ανόρθωση στους 6. Οπότε ακόμη και με ισοπαλία προκρίνεται και βέβαια διεκδικεί και πρωτιά πια ο Παναθηναϊκός στον όμιλο. Έτσι όπως έγινε βέβαια. Δεν μας ενδιαφέρει βέβαια. Κοιτάξτε τον Μουρίνιο, τον βλέπετε τώρα εδώ, είναι κύριος σε αυτά. Περιμένει όλους τους παίκτες, τους συγχαίρει και